Έργο μου φαίνεται για μαγιάτικο αυτό. Μαγιάτικο μπορεί να είναι τέτοιο. Μαχαιράκι δεν το έχεις εκεί δίπλα σου. Εδώ το έχω δίπλα. Για μαγιάτικο είσαι περιβορά του. Τι ήρεμη. Πιαστεί στο έξω το αγκίστρι και το ξέσυρε. Σε μπρόσαν τα πάντα με μια λαχτάρα. Ξεσέρει το αγκίστρι. Τον οδηγό. Ξεσέρει. Τάσε ρε πούστη κάτω με τερματίσες. Καταλαβαίνω, κρακ το αγκίστρι. Ήρθε ο φύλακας. Πρόσεχε. Ναι, κάνε γεια σου. Εγγυάζομαστε. Περίεργη, περιχωράει. Στην ακρίδα είναι, ρε. Όχι, μαγιάτικο. Στην ακρίδα, ρε μαλάκα, στην ακρίδα! Μη φωνάει. Στην ακρίδα, στο είπα! Φέρτε. Έλα κοντά, αγάπη μου! Στο είπα, μαλάκα, δεν είναι μαγιάτικο αυτό! Ας το κάτω. Αυτό θα πει καλή χρονιά. Μπράβο ρε Άγγελε, μπράβο. Ωραίος. Πολύ ωραίος, όχι απλώς ωραίος. Πανάρι μου. Αυτό είναι. Έτσι μπορούμε να πούμε ότι ξεκινάει μια καλή χρονιά. Ό,τι λες. Μόνο. Ωραία καύλα.